Και γεια σας παιδιά, Trap85 εδώ πέρα, vlogs. Σήμερα καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για να παίξουμε το πρώτο μας βίντεο σε Rivals. Σήμερα είμαι μόνος μου, δεν έχουμε κάποιον για παρέα, είναι η αλήθεια. Αλλά θα το κάνουμε το πράγμα, δεν πειράζει. Θα παίξουμε 2v2, το έχω πιστεύω, γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Μην ξεχάσετε όλοι να κάνετε like και subscribe, γιατί θα ξεκινήσουμε να κάνουμε λαϊβάκια από Σαββατοκύριακο, γιατί τώρα ξεκινάει καλοκαίρι και έχουμε πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο. Θέλω πάρα πολύ να παίξω, όχι bridge, όχι, πού είναι, όχι bridge. Dogs. Ναι, ωραία. Μπήκε αυτό που ήθελα, dogs. Ένας από τους δύο αντίπαλους είναι αποκίνητο, γι' αυτό θα πάρουμε μια κατάνα. Το έχω παίξει το game με 103 level. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τι game θέλετε να παίξω και θα πάω να το παίξω. Ωραία, εδώ ο φίλος μας έχει φλόχο. Βάλω headshot! Κολοκοτρώνης. Μα και στο name μου είναι Κολοκοτρώνης. Ωραία. Πάμε για το δεύτερο round. Αν θέλετε να σας μάθω να παίζετε κόπα. Αν θέλετε να σας μάθω να παίζετε Rivals ή ξέρω εγώ θέλετε να δείτε και άλλα βιντεάκια από Rivals, γράψτε μου στα σχόλια, γιατί σήμερα είναι το πρώτο μας βίντεο από αυτό το κανάλι. Είχα παλιά ένα κανάλι που λεγόταν Trap85, αλλά εκείνο το account το χάσα. Μου το πήρε το YouTube κάπως, να σας το πω. Γι' αυτό άνοιξα αυτό το καινούριο μετά από λίγο καιρό, γιατί ήμουν ανεβριασμένος. Μου το πήρε το YouTube. 150 κάτω. 50. Είμαι άστοχος, fuck. Ναι. Ωραία, μάγκες μου. Τα πάμε καλά από ό,τι βλέπω. Και το έχουμε, πιστεύω, το game. Γι' αυτό. Τώρα αυτό σπίτι είναι... Α, γι' αυτό είναι από πίσω, ο άλλος είναι... Α, από κινητό. Α, αυτό είχε πολλές σφαίρες. Δεν πειράζει. Ωραία, είμαι 2v1 και μπορώ να τους κάσω από κοντά. Όχι ρε μπρο, she cooked me. Δεν πειράζει μάγκες μου. Το επόμενο, θα παίξουμε 2-3 ματσάκια σήμερα, γιατί είναι το πρώτο βίντεο και από τα επόμενα σας το υπόσχομαι θα έρχομαι παρέα. 50, αχ, από πίσω. Και αυτός είναι καλός με το sniper, μάγκες μου. Πιστεύετε ότι το έχουμε? Άμα πιστεύετε ότι το έχουμε, όλοι ένα like. Ωραία μάγκες μου, είχαμε ένα μικρό τηλεφώνημα. Ήταν επαγγελματικό. Για να με βλέπετε σε λίγο καιρό, να πάρω καινούργια μικρόφωνα να με ακούτε καλύτερα. Μίλησα με μια εταιρεία. Ωραία, συνεχίζουμε. Δεν μας ενοχλεί αυτό. 50. 50. Όχι, δεν μπορούμε, θα με πιάσει, να με πιάσει. Και αυτό που έλεγα, μην ξεχάσετε όλοι να μου γράψετε ένα comment. Όσοι θα δείτε αυτό το βίντεο, γιατί είναι και το πρώτο. Τι παιχνίδια θέλετε να παίξω, που χάσαμε το πρώτο μάτσο, δεν πιστεύω. Χάσαμε το πρώτο μάτσο.
Άμα λέω ένα ματσάκι. Έτσι για την πλάκα. Και τώρα για να δούμε λίγο μέχρι να μπούμε. Όχι, θα μας δώσει πίστα. Για πάμε λίγο να δούμε το account μας. Το κανάλι σας. Είμαστε με 5 γεγραμμένους. Άμα με αυτό το βίντεο πάρει 15 likes και φτάσουμε στους 10 subscribers, θα περιμένουμε ένα πολύ δυνατό βίντεο. Θα περιμένετε ένα πολύ δυνατό βίντεο. Απλά να πάμε στους 10 subscribers και να έχουμε πάρει 15 likes. Το ξέρω είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί είναι το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Όχι, το δεύτερο είναι. Sorry, γιατί έχω κάνει άλλο ένα. Αλλά είναι περίπου, ας το πούμε, το πρώτο γιατί είναι εκεί. Ήταν για το καλωσόρισμα. Και ναι, αυτό. Όπα, τι τον έχω κάνει. Βοήθεια. Όχι ρε. Να βλέπουμε. 5 γεγραμμένες. Και αυτό είχε πάρει 30 προβολές. Αλλά ναι. Θέλουμε άλλους 5 γεγραμμένους και θα γίνει αυτό το καλό το βίντεο. Αλλά θέλουμε και 15 likes, μην τους ξεχνάμε. Μετά θα σας δείξω λίγο για το παλιό μου YouTube κανάλι. Μήπως και καταλάβετε ποιος είμαι. Και τώρα σύντομα θα ξεκινήσω τα lives με φίλους μου. Πόσο low είναι πια ο μπρο. Θα πεθάνω. Ναι! Μπράβο στον Weird. Ωραίος. Δεν να τσιμπάμε μαχαιράκι. «50». Dead. 2-1. Ωραίος αυτός ο παίκτης, μου αρέσει. Είναι και ο 186 level. Ωραία, κάτω ένας. Έχει βάλει φωτιά. Ωραία, και 50. Ναι! Ωραία. Πάμε λίγο, θέλω να μου δώσετε hype. Όσοι στο κινητό πατήστε το hype για να hypeάρω κι εγώ μαζί με το hype. 50. Ωραία, έχει πεθάνει ένας ο δικός του. Ωραία, πού είναι μπρο. Ναι, ωραίος συμπαίκτης μου. Ένας από τους δύο βγήκε. Πάμε λίγο, το έχουμε. Τι γίνεται. Αυτός ήταν 50. 50. Ναι! Και μάγκες μου, περιμένετε να σας δείξω και το παλιό μου account. Αυτό μάγκες μου ήταν το προηγούμενο μου account. Να το. Είχαμε φτιάξει και το 296. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να το χαρήκατε. Θέλω να μου πείτε τι παιχνίδια θέλετε να παίζουμε μαζί και στα live και στα βίντεο γιατί ξεκινάνε πολλά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Παύλα live μπορεί να είναι. Subscribe, like, bye.